Ο Μπόρις Τζόνσον σήκωσε το γάντι και το πρώτο debate συντηρητικών εργατικών προγραμματίστηκε για τις 19 Νοεμβρίου. Ο ηγέτης των εργατικών, Τζέρεμι Κόρμπιν, τονίζει ότι αυτές είναι οι πιο κρίσιμες εκλογές στη Βρετανική ιστορία και προκάλεσε τον Πρωθυπουργό Μπόρις Τζόνσον σε τηλεμαχία. Όπως ανέφερε σε σχετικό tweet, η επιλογή είναι ξεκάθαρη. Οι συντηρητικοί προστατεύουν τους λίγους προνομιούχους, οι εργατικοί είναι στο πλευρό των πολλών. Από την πλευρά του, ο Βρετανός Πρωθυπουργός σε tweet υπόσχεται ότι θα ολοκληρώσει το Brexit και θα ικανοποιήσει τις προτεραιότητες του κόσμου, το σύστημα υγείας και εκπαίδευσης, στην αντιμετώπιση του εγκλήματος και του κόστους διαβίωσης. Παράλληλα, ο Μπόρις Τζόνσον απέρριψε πρόταση του Νάιτζελ Φάρατζ για κοινή κάθοδο στις περιφέρειες όπου υπάρχει κίνδυνος να χάσουν οι υπέρμαχοι του Brexit. Απέκλεισα μία συνεργασία με τον Ιωδήποτε, γιατί δεν πιστεύω ότι θα είχε λογική. Είμαστε υπερήφανοι για τις πεποιθήσεις μας για το συντηρητισμό του ενός έθνους. Νωρίτερα, ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ είχε παρέμβει στα εσωτερικά της Βρετανίας, σχολιάζοντας ότι Τζόνσον και Φάρατζ θα ήταν ασταμάτητη δύναμη.